Το σημερινό webinar είναι το πρώτο της σειράς για να συζητήσουμε πάνω στο βελονισμό και διάφορες πληροφορίες και ερωταπαντήσεις και ελπίζω να το βρείτε ενδιαφέρον και εννοείται σε επόμενα μπορείτε να στείλετε τις δικές σας απορίες για παθήσεις, για τον εαυτό σας, για τους φίλους σας, την οικογένεια, τους πελάτες σας. Το πρώτο πράγμα που θέλω να συζητήσουμε, για να έχουμε έτσι μία εικόνα, είναι, το έχω αφήσει στα αγγλικά αυτό, είναι το evidence-based medicine, είναι διεθνής όρος, αλλά στην ελληνική μεταφράζεται ως τεκμηριωμένη ιατρική. Εμ, και είναι δηλαδή η ιατρική που στηρίζεται σε αποδείξεις τεκμηριωμένες, σε πάση περιπτώσει. Παρ' όλα αυτά, όπως ξέρουν όλοι οι γιατροί και θεραπευτές και ερευνητές, δεν υπάρχει κάτι απόλυτο στη ιατρική, γιατί υπάρχουν συστάσεις, υπάρχουν στοιχεία, αλλά ποτέ δεν είναι απόλυτα και επειδή δεν είναι απόλυτα, τίποτα ποτέ δεν είναι απολύτως τεκμηριωμένο. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, αυτά που θεωρούνται τεκμηριωμένα λέγονται EBM, Evidence-Based Medicine, και θα συζητήσουμε και για κάποιους από τους μηχανισμούς δράσης. Αυτό το βίντεο δείχνει ένα close-up μιας βελόνες βελονισμού, για αυτούς που δεν γνωρίζετε. Και θα ξεκινήσω να συζητάω για κάποια νεότερα στοιχεία, έτσι για να έχουμε ένα πλαίσιο στο νου μας, ότι ο βελονισμός αποτελεί μία από τις πιο διαδεδομένες μεθόδους της παραδοσιακής και συμπληρωματικής ιατρικής διεθνώς. Μπορεί να είναι και η πιο διαδεδομένη. Σύμφωνα με τον ΠΟΗ, έχει ενταχθεί σε 113 χώρες και κατά αυτή τη λογική είναι η πιο διαδεδομένη μέθοδος της παραδοσιακής και συμπληρωματικής ιατρικής. Υπάρχουν αναφορές και σε ακόμη περισσότερο, σε 180 χώρες και περιοχές του κόσμου. Δηλαδή, ο βελονισμός είναι πολύ ευρέως διαδεδομένη μέθοδος. Στην Αμερική γενικά κάνουν πολύ περισσότερη χρήση εναλλακτικών θεραπείων εδώ και δεκαετίες. Και αυτό που έχει σημασία είναι ότι η ανωδική αυτή πορεία αποτυπώνει την ευρύτερη αποδοχή του βελονισμού ως τεκμηριωμένης ιατρικής, μη φαρμακευτικής θεραπευτικής προσέγγισης που είναι πλέον ενταγμένη σε νοσοκομεία, πανεπιστήμιακα πλαίσια, σε πάρα πολλές χώρες. Τώρα, εδώ λίγο κάποια επιστημονικά στοιχεία για να τα έχουμε στο νου μας λίγο πιο συγκεκριμένα. Ποιες είναι οι κατευθυντήριες οδηγίες που συμπεριλαμβάνουν το βελονισμό? Αυτό που είναι πολύ σημαντικό είναι ότι περισσότερες από 1.300 κατευθυντήριες οδηγίες κλινικής πρακτικής βασισμένες σε τεκμηριωμένες έρευνες και δεδομένα δημοσιεύτηκαν μεταξύ το 1991 και το 2007. Αυτό τώρα να μου πεις είναι λίγο παλιό, αλλά κι όμως ήδη από το 1991 μέχρι το 2007 υπήρχαν 2.189 συστάσεις για τη χρήση του βελονισμού. Οι κατευθυντήριες οδηγίες που περιλαμβάνουν τον βελονισμό χωρίζονται σε τρεις κατηγορίες. Η πρώτη είναι ο βελονισμός σε συνδυασμό με συμβατικές θεραπείες. Δηλαδή μπορεί να είναι στα πλαίσια της φυσικοθεραπείας, μπορεί να είναι στα πλαίσια της νοσηλευτικής, μπορεί να είναι σε γιατρείο πόνο, μπορεί να είναι σε γιατρείο γυναικολογικό, καρδιολογικό κλπ. Οπότε το δεύτερο, έπρεπε να λέει ένα, δύο, τρία εδώ, το παρέλειψα, έχει να κάνει μόνο με παραδοσιακές και συμπληρωματικές θεραπείες, δηλαδή αυτοί που κάνουν αυτούσια βελονισμό. Ε, είναι διαφορετικό από αυτούς που κάνουν μόνο παραδοσιακή ιατρική, που περιλαμβάνουν διάφορες συμπληρωματικές θεραπείες, για παράδειγμα βότανα και βελονισμό ή χειρομάλαξη και βελονισμό ή κάτι άλλο, σιάτσου ή κάτι άλλο που το συνδυάζουν με το βελονισμό. Και μετά είναι μόνο βελονισμός. Οι περισσότεροι γιατροί και φυσικοθεραπευτές έχουν κάνει περιορισμένες εκπαιδεύσεις, ας πούμε, όπως είναι το μονοετές τμήμα το δικό μας, το οποίο σου δίνει τη δυνατότητα να το συνδυάσει με συμβατικές θεραπείες. Αλλά για να κάνεις μόνο παραδοσιακές θεραπείες ή μόνο βελονισμό, κανονικά πρέπει να κάνεις ολοκληρωμένη εκπαίδευση. Δηλαδή και στην Αμερική είναι
πάνω από 1.500 ώρες, μπορεί να είναι χιλιάδες ώρες οι εκπαιδεύσεις που έχουν. Τώρα, αυτό που επίσης έχει πολύ ενδιαφέρον είναι ότι παρότι οι ερευνητές έχουν ασκήσει κριτική σχετικά με τον αποκλεισμό των παρεμβάσεων βελονισμού στις κλινικές οδηγίες, δηλαδή θεωρούν ότι θα έπρεπε να μπουν οι ερευνητές, όμως η συμβατική ιατρική ενσωματώνει όλο ένα και περισσότερο το βελονισμό ως μια ακόμη σχετική θεραπευτική επιλογή. Και θα σας δείξω και τα στοιχεία σε λίγο. Ε, και μεταξύ το 2010 και το 2020, 113 κατευθυντήριες οδηγίες σε παγκόσμιο επίπεδο περιλαμβάνουν πάνω από 430 συστάσεις. Και αυτή η εικονίτσα, το EBM είναι η Evidence-Based Medicine, η τεκμηριωμένη ιατρική. Απλά το έχω αφήσει αυτό εδώ στα αγγλικά. Την κλινική εμπειρογνωμοσύνη, τη γνωρίζει δηλαδή ο κάθε γιατρός ή θεραπευτής, φυσικοθεραπευτής κλπ. Τις αποδείξεις της κλινικές έρευνας και τι θέλει ο ασθενής. Δηλαδή για να μπει στις συστάσεις, μία θεραπεία, οποιαδήποτε θεραπεία, πρέπει να συνδυάζει αυτά τα τρία στοιχεία. Τώρα, αυτό αφορά στις ιατρικές κατευθυντήριες οδηγίες για το βελονισμό. Και περισσότερο από το 70% των οδηγιών εκπονήθηκαν από συμβατικούς ιατρικούς οργανισμούς. Οι υπόλοιπες δημοσιεύτηκαν από οργανισμούς που επικεντρώνονται στην παραδοσιακή και συμπληρωματική ιατρική, δηλαδή το 30% περίπου. Οι πιο συχνές συστάσεις αφορούν σε παθήσεις του μυοσκελετικού και συνδοτικού ιστού και γι' αυτό κιόλας στη φυσικοθεραπεία ο βελονισμός είναι πολύ ευρέως διαδεδομένος. Στην νευρολογία, με ευτική γυναικολογία και γενικότερη υγεία των γυναικών, είναι στην ογκολογία που υπάρχουν πολλές αποδείξεις για υποστήριξη της θεραπείας, γαστρεντερικές διαταραχές. Okay? Και μπορείτε βεβαίως να διαβάσετε όλα αυτά τα στοιχεία, δεν τα έχω βγάλει από το μυαλό μου. Μπορούμε να κάνουμε αυτό το ερώτημα. Είναι τεκμηριωμένες οι κατευθυντήριες γραμμές για το βελονισμό και κατά πόσο είναι τεκμηριωμένες. Και εδώ βλέπουμε ότι οι κατευθυντήριες οδηγίες για χρήση του βελονισμού έχουν περισσότερη τεκμηρίωση από ότι η γενική γιατρική. Το διανοείστε αυτό το πράγμα. Και βγαίνουν μετά, γιατί είναι οι φαρμακευτικές εταιρείες και τα λοιπά, και λένε το ένα το άλλο, λένε ότι ας πούμε πολλές θεραπείες της συμβατικής ιατρικής είναι πιο τεκμηριωμένες, αλλά όμως μόνο το 31% των κατευθυντήριων γραμμών της γενικής ιατρικής στηρίζεται σε συστηματικές αναθεωρήσεις, γιατί η συστηματική αναθεώρηση, για όσους δεν γνωρίζουν, δεν είναι μία κλινική έρευνα, είναι μια αναθεώρηση πολλών ερευνών που αποδεικνύουν στο τέλος το ίδιο πράγμα. Ενώ στο βελονισμό σχεδόν οι μισές περιλαμβάνουν, οι μισές συστάσεις που περιλαμβάνουν παρεμβάσεις βελονισμού βασίζονται σε συστηματικές αναθεωρήσεις. Και εγώ λίγο εκνευρίστηκα όταν το διάβασα αυτό, μέσα από αυτό το άρθρο, το καταπληκτικό άρθρο στο BMJ πριν από 3 χρόνια, που έχει εκδοθεί και μπορείτε να το διαβάσετε. Και μπορείτε να διαβάσετε και όλες τη βιβλιογραφία μέσα από εκεί που υποστηρίζει αυτό εδώ. Το οποίο εμένα προσωπικά με εκνευρίζει, διότι ακόμη και σήμερα, εγώ δεν είμαι γιατρός, δεν έχω MD δίπλωμα, αλλά νιώθουν όλοι οι βελονιστές που δεν είναι γιατροί, ας πούμε, ή φυσικοθεραπευτές που το εφαρμόζουν παράλληλη χρήση μαζί με την εκάστοτε θεραπεία, νιώθουμε λίγο περιθωριοποιημένοι. Πάρα πολύ, όπως εγώ, αλλά όχι μόνο εγώ, έτσι, που έχουν κάνει 3, 4, 5 χρόνια εκπαίδευση βελονισμού, ενώ γιατροί και φυσικοθεραπευτές έχουν κάνει κάποιοι και μόνο σε ένα Σαββατοκύριακο, αλλά σου λέω ασθενής, αν πήγε σε αυτόν επειδή είναι νευρολόγος και είναι γιατρός. Και υπάρχουν προγράμματα εκπαίδευσης βελονισμού στην Ελλάδα που είναι 1 και 2 και 3 Σαββατοκύριακα. Εν πάση περιπτώσει, το θέμα είναι ότι για να έχουν βγει αυτές οι κατευθυντήριες οδηγίες που περιλαμβάνουν παρεμβάσεις βελονισμού, έχουν στηριχτεί πάνω σε παρεμβάσεις οι οποίες γίνονται από άτομα, από θεραπευτές,
Είτε είναι γιατροί, είτε όχι, είτε είναι φυσικοθεραπευτές, είτε όχι, είτε είναι νοσηλευτές, είτε όχι, που έχουν κάνει όμως εκτεταμένη εκπαίδευση και έχουν εμβαθύνει πολύ στο βελονισμό, διότι ο βελονισμός δεν είναι απλά βάζεις μια βελόνα. Έχει πάρα πολλές λεπτομέρειες που μπορεί κανείς να αναλύσει για να πετύχει τη θεραπεία. Οπότε, ακόμη και αυτό, άμα το πάρει ένας γιατρός και πει, ναι, ορίστε, εγώ βλέπω ότι, για παράδειγμα, για την, ας πούμε, τις παρενέργειες της χημειοθεραπείας στην ογκολογία, που είναι ένα από τα πολύ τεκμηριωμένα, ο βελονισμός ενδείκνεται. Θα πάω να κάνω ένα σεμινάριο του ενός Σαββατοκύριακου να το εφαρμόσω και μετά βλέπω ότι δεν έχει αποτέλεσμα. Πού να έχει αποτέλεσμα, αν δεν το κάνεις με την ίδια λεπτομέρεια που πρέπει, που θα έκανε κάποιος που έχει εμβαθύνει πολύ στο θέμα και καταλαβαίνει πώς να εξατομικεύσει τη θεραπεία για τις συγκεκριμένες ανάγκες του πελάτη ή του ασθενή. Διότι δεν είναι ένα ντεπών, πάρε ένα ντεπών. Είναι εξατομικευμένη θεραπεία που για να πετύχει πρέπει να είναι εξατομικευμένη. Αλλιώς δεν έχει την αποτελεσματικότητα που, ε, που φαίνεται στα αποτελέσματα σε αυτών των θεραπευτικών συστάσεων. Εδώ πέρα είναι μια άλλη σύγκριση, πάλι από την ίδια πηγή, από το BMJ, που δείχνει πάλι τη μεγάλη διαφορά που υπάρχει ανάμεσα στο βελονισμό και στη συμβατική και γενικότερα στη συμπληρωματική ιατρική, όπου μόνο το 50% των κατευθυντήριων οδηγιών της συμβατικής και της συμπληρωματικής ιατρικής αναφέρουν τα αποτελέσματα που αξιολογήθηκαν. Ενώ αυτό συμβαίνει στο 80% του βελονισμού. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή οι συστάσεις για το βελονισμό στηρίζεται και στις συστηματικές αναθεωρήσεις και αναφέρουν τα συγκεκριμένα αποτέλεσματα των κλινικών ερευνών. Και εδώ μιλάμε για τη συμβατική ιατρική να έχει αναφορά στα αποτελέσματα στο 50% μόνο. Και να το λένε τόσο τεκμηριωμένο. Εδώ το placebo effect φτάνει τα 40%. Οπότε, όπως βλέπετε, ας πούμε, η δικαιολογία ότι δεν υπάρχει τεκμηρίωση στο βελονισμό και ο βελονισμός είναι σαρλατανισμός και δεν δουλεύει κτλ. Είναι, θα το πω, μπαρούφα μεγάλη. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το που με παρακολουθήσατε. Την επόμενη φορά θα συζητήσουμε για περισσότερους μηχανισμούς δράσης σε διάφορες παθήσεις. Αλλά πριν κλείσω, θέλω να ρίξουμε πολύ γρήγορη ματιά ποιες είναι οι απαιτήσεις εκπαίδευσης βελονισμού από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, έτσι για να το έχουμε στο νου μας ξεκάθαρα. Διότι ακόμη και οι πτυχιούχοι γιατροί, για να έχουν ολοκληρωμένη εκπαίδευση γιατρού, ολοκληρωμένη εκπαίδευση βελονισμού, απαιτείται 1.500 ώρες εκπαίδευσης. Για ολοκληρωμένη εκπαίδευση. Αλλά περιορισμένη εκπαίδευση είναι όχι λιγότερο από 200 ώρες. Αλλά σίγουρα δεν είναι 20 και 30 ώρες που κάνουν κάποιοι. Δύο λόγια πάνω στο τι μπορεί να σας προσφέρει μια σωστή εκπαίδευση βελονισμού. Μπορείτε να μάθετε πώς να ανακουφίζετε ένα ευρύ φάσμα προβλημάτων υγείας και χωρίς φάρμακα. Μπορείτε να προσφέρετε τις θεραπευτικές επιλογές που θα βελτιώσουν τις ήδη υπάρχουσες θεραπείες σας. Συνδυάζοντας το βελονισμό θα μπορείτε να έχετε καλύτερα αποτελέσματα. Μέσω της ολιστικής προσέγγισης του βελονισμού υποστηρίζετε το ψυχοσωματικό σύνολο των πελατών σας. Μια λεπτή βελόνα που έχει τόσο πολλά ωφέλη.